Γεια σας κοριτσιά, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Θα χαρώ πάρα πολύ να μου κάνετε γενικότερα στα βιντεάκια από κάτω σχόλια για να μπορώ και εγώ να συνεχίζω να κάνω το επόμενο μου βιντεάκι. Θα χαρώ πάρα πολύ να μου πείτε τι θα θέλατε να δείτε από εμένα, ένα συγκεκριμένο μακιγιάζ. Σήμερα θα κάνουμε ένα make-up look το οποίο είναι διαχρονικό. Φοριέται όλες τις εποχές και συγκεκριμένα το χειμώνα και όχι μόνο. Θα κάνουμε το smoke eyes λεγόμενο μακιγιάζ που δουλεύει γενικότερα πάρα πολύ σκούρες αποχρώσεις. Καφέ, μαύρες, μπορντό, πράσινες, οτιδήποτε αγαπάς και σου αρέσει. Θα δούμε σήμερα οπότε αυτό το μακιγιάζ. Θα χαρώ όπως είπα να μου κάνετε σχόλια, παρατηρήσεις, δεκτές. Οπότε πάμε να δούμε το βιντεάκι. Φιλάκια από μένα. Πάμε να απλώσουμε τώρα την βάση στα μάτια, στο κινητό, ώστε να τοποθετηθεί καλύτερα και οι σκιές μας. Εγώ έχω τη MAC τη Soft Ochre, είναι αυτή. Θα πάμε στο κινητό βλέφαρο, στην κόγχη και θα τοποθετήσουμε, εγώ θα βάλω την κοραλίστα της Benefit, είναι αυτό εδώ την απόχρωση. Συνεχίζουμε με τη μάσκαρα μας, είναι της MAC. Στο εσωτερικό του μυαλιού θα πάμε να βάλουμε ένα λευκό μολύβι, βασικά δεν είναι λευκό, μπεζίζει λίγο, είναι της Zerva αυτό το μολύβι.
Τοποθετούμε το corrector στο πρόσωπο που έχουμε κοκκινίλες, διχρωμίες. Και συνεχίζουμε με την πούδρα μας της Creo Line. Θα συνεχίσουμε τώρα να τοποθετήσουμε στα ζυγωματικά, να κάνουμε τα κοψίματα το χούλα της Benefit. Συνεχίζουμε και βάζουμε τη Mary Lou πάλι στα ζυγωματικά. Για να δώσει τη λεγόμενη αυτή γυαλάδα που λέμε στο κόκαλο της μύτης. Και εδώ στο λακάκι το χειλιό. Συνεχίζουμε με τα κραγιόν μας. Διάλεξα από τη σειρά της Creo Line. Είναι οι αποχρώσεις με τα nude κραγιόν. Είναι αυτά. Και θα βάλω την απόχρωση στην πρώτη και την τρίτη σε συνδυασμό. Χωρίς μολύβι χειλιών. Κατευθείαν.